Ο φωτογραφικός φακός μπορεί να εγκλωβίσει συναισθήματα και να στείλει δυνατά μηνύματα με πολλούς αποδέκτες. Αυτός είναι ένας από τους πολλούς στόχους που θέτουν οι διοργανωτές του διαγωνισμού φωτογραφίας για την ψυχική υγεία. Η Εταιρεία Ψυχοκοινωνικής Έρευνας και Παρέμβασης, ΕΨΕΠ, στο πλαίσιο των δράσεων του 6ου Φεστιβάλ Ψυχικής Υγείας για τον φετινό εορτασμό της 10ης Οκτωβρίου ως Παγκόσμια ημέρα ψυχικής υγείας, διοργανώνει διαγωνισμό έκθεση φωτογραφίας με θέμα «Ένα κλικ για την ψυχική υγεία». Με τη δράση αυτή επιδιώκεται η πρόθεση της αξίας και σημασίας της ψυχικής υγείας μέσα από την οπτική, φωτογραφική απόδοση και απεικόνηση σύγχρονων κοινωνικών θεμάτων στην κατεύθυνση της ευαισθητοποίησης και κινητοποίησης του θεατή, αποδέκτη του μηνύματος, είπε μεταξύ άλλων ο πρόεδρος του ΔΣ της ΕΨΕΠ, Παναγιώτης Κρανάς. Την επαφή της ψυχικής υγείας με τον χώρο των τεχνών, κάθε είδους τέχνη. Και η δικιά μας εμπειρία από αυτή την όσμωση με το γεγονός αυτό. Οδήγησε μέχρι τώρα στο συμπέρασμα ότι είναι μια καλή πρακτική και την οποία μέχρι τώρα την ακολουθήσαμε στα προηγούμενα 5 φεστιβάλ που διοργανώσαμε. Σε κάθε ένα από αυτά τα φεστιβάλ υπήρχαν καλλιτεχνικές δραστηριότητες με τη μία ή την άλλη μορφή. Είμαστε αρκετά ευχαριστημένοι και από την προσέλευση του κόσμου αλλά και με τα αποτελέσματα που επέφεραν αυτές τις δραστηριότητες. Και θέλαμε φέτος να δώσουμε μια καινούργια διάσταση σε αυτό το εγχείρημα, εισαγάγοντας και τον διαγωνισμό της φωτογραφίας με τον τίτλο «Ένα κλικ για την ψυχική υγεία» και την επακόλουθη έκθεση που θα βασιστεί στα διαγωνιζόμενα θέματα και θα δοθεί η δυνατότητα στο ευρύ κοινό της πόλης του Νενίνου να τα συναντήσει αυτά τα θέματα. Στα αυτά τα τρία πρώτα βραβεία θα δώσουμε κάποιο δώρο. Δεν θα είναι μόνο ηθικό, θα είναι και υλικό. Θα σας τα πω στο τέλος, αν μας μείνει λίγος χρόνος για αυτά. Αν δεν μας μείνει χρόνος, θα μπορείτε να τα βρείτε στην ιστοσελίδα του φορέα μας, στην www.epsep.gr. Όπως επίσης στην ιστοσελίδα μπορείτε να βρείτε και όλες αυτές τις πληροφορίες που μέχρι τώρα σας έχω πει, περιληπτικά ή και πολλές ακόμα. Για τους όρους συμμετοχής δηλαδή και για τις προϋποθέσεις σχετικά με το διαγωνισμό. Τα διαγωνιζόμενα θέματα θα αξιολογηθούν από κριτική επιτροπή που συγκροτείται από την ΕΨΕΠ και απαρτίζεται από ειδικούς ψυχικής υγείας και ανθρώπους του χώρου της φωτογραφίας. Θα επιλεγούν οι 20 καλύτερες φωτογραφίες και θα βραβευτούν οι 3 καλύτερες, ενώ τα βραβεία θα ανακοινωθούν από την ΕΨΕΠ πριν από την ημερομηνία λήξη του διαγωνισμού. Η έκθεση φωτογραφίες που θα βασιστεί και θα παρουσιαστεί στο κοινό όχι μόνο τα 20 επιλεγμένα αλλά και τα 3 βραβευμένα, αλλά όλα ανεξαιρέτως τα θέματα που θα λάβουν μέρος, θα φιλοξενηθεί στην περίοδο από 7 Δεκάτου μέχρι και 10 Δεκάτου στα Γιάννενα, στον πολιτιστικό πολυχώρο Δημήτρη Χατζής, στο πλαίσιο των συνολικών δράσεων του 6ου Φεστιβάλ. Σύμφωνα με τον κύριο Νίκο Μάστορα, φυσικοθεραπευτή στις δομές ψυχικής υγείας, η έκθεση θα φιλοξενηθεί πολύ περισσότερο χρόνο, ώστε να μπορέσει να τη δει το γιανιώτικο κοινό. Να συμπληρώσω μόνο ότι για τις ημέρες η έκθεση δεν θα είναι μόνο για το τετράημερο του Φεστιβάλ, δηλαδή από την 7η του Οκτώβρη έως και τη 10η, θα έχει μια συνέχεια και τις υπόλοιπες μέρες στον πολιτιστικό χώρο στο Δημητρίου Χατζής. Θα είναι πιθανόν και για άλλη μία εβδομάδα θα εκτίθεται στο κοινό της πόλης των Ιωαννίνων.